The meetings that we've come to study and prepare to learn about is in preparation for the time of trouble, right? Ναι, οι συναντήσεις που κάνουμε έχουν ως βασικό σκοπό στην προετοιμασία μας για την περίοδο της θλίψης και γενικά για την Δευτέρα Παρουσία. For me, to learn about how I receive the Holy Spirit is what prepares me for the time of trouble. Αυτό που για μένα, που κατάλαβα πώς λαμβάνω το Άγιο Πνεύμα, έχει να κάνει με την προετοιμασία της περίοδου της θλίψης. That's why I have such a burden to share about the angelic ministry. Γι' αυτό και το έχω έτσι βάρος έντονο το να μοιραστώ μαζί σας τη διακονία των αγγέλων. If the angels are how God ministers, then I want to minister with the angels. Εάν οι άγγελοι είναι ο τρόπος με τον οποίο ο Θεός διακονεί τους ανθρώπους, τότε και εγώ θέλω να διακονήσω μαζί τους. And if you wonder, where does the Bible say that God ministers through his angels? Just go to Hebrews chapter 1. Και αν αναρωτιέστε πού η Γραφή μιλάει για τη διακονία των αγγέλων, μπορούμε να πάμε στην προς Εβραίους επιστολή στο πρώτο κεφάλαιο. And look all over the sanctuary. Και να δούμε όλο το αγιαστήριο. Very clear. Είναι ξεκάθαρο. We could talk many hours about the administration of the angels. Μπορούμε να μιλάμε για πολλές ώρες σχετικά με τη διακονία των αγγέλων. But I was asked to talk about the book of Revelation. Αλλά ρωτήθηκα για το βιβλίο της Αποκάλυψης, να μιλήσω γι' αυτό. I love the book of Revelation. Ναι, αγαπώ ιδιαίτερα το βιβλίο της Αποκάλυψης. My favorite book. Και είναι το αγαπημένο μου. For sure. So in the book of Revelation chapter 1, you have a picture of Jesus. Οπότε στο πρώτο κεφάλαιο της Αποκάλυψης έχουμε μια απεικόνηση, μια εικόνα του Χριστού. Let's look at it. Revelation 1 verses 15 through 18. Είναι στο πρώτο κεφάλαιο, στα εδάφια 1 έως 15. Jesus was communicating with John on the island of Patmos. Ο Ιησούς επικοινωνεί με τον Ιωάννη στο νησί της Πάτμου. John had already written that the message comes from the Father, through the Son, through the angel, to the prophet, to the church. Ο Ιωάννης ήδη από την αρχή του κεφαλαίου περιγράφει ότι το μήνυμα έρχεται από τον Πατέρα Θεό, στον Υιό του, από εκεί στον άγγελό του, από εκεί στον προφήτη του, τον ίδιο λέει τον Ιωάννη, και μετά ο ίδιος του μοιράζεται αυτό με τις εκκλησίες. And on the Sabbath day, John hears a voice. Και την ημέρα του Σαββάτου, ο Ιωάννης ακούει μια φωνή. He turns around to see the voice, and he sees not Jesus, but the candlesticks. Γυρίζει να δει από πού προέρχεται αυτή η φωνή και δεν βλέπει τον Χριστό, αλλά βλέπει τη λιχνία. So you can see, starting in verse 12, you can read that thought. Οπότε στο εδάφιο 12 διαβάζουμε «Και στράφηκα να δω τη φωνή που μίλησε μαζί μου και καθώς στράφηκα είδα 7 λιχνίες». He heard the voice of Jesus in verse 10. Στο εδάφιο 10 ακούει τη φωνή του Χριστού. He turned around to see the voice, Γυρίζει για να δει τη φωνή and he saw the candlesticks. και βλέπει τις 7 λιχνίες. What, Jesus is a candlestick? Ο Χριστός είναι λιχνίες. What do you think, yes or no? Τι πιστεύετε? No, Όχι. it's a symbol. Είναι ένα σύμβολο. A symbol for what? Τι συμβολίζει? Some of you know what is the symbol of the candlestick represent. Κάποιοι από εσάς ξέρετε τι αντιπροσωπεύει η λιχνία, τι συμβολίζει. In the book of Revelation, what does it represent? Στο βιβλίο της Αποκάλυψης. You very well. The churches. Τις εκκλησίες. Our Seventh-day Adventist friends need to learn from the Pentecostal sister. Δεν το μεταφράζεστε. You need to translate that one. So, the candlesticks represent the churches. Οπότε οι λιχνίες αντιπροσωπεύουν τις εκκλησίες. So wait a minute. When Jesus spoke to John, he turned around and saw the churches. Οπότε όταν ο Χριστός μιλάει στον Ιωάννη, γυρίζει γύρω του και βλέπει τις εκκλησίες πρακτικά. I thought he would turn around and see Jesus. Νόμιζα ότι θα γυρίσει και θα δει τον Χριστό. Do you get what's being said there? He didn't see Jesus. He saw the churches, the candlesticks. Δεν βλέπει τον Χριστό, βλέπει τις λιχνίες που είναι οι εκκλησίες. So when John turns around and sees the churches, Jesus is in the midst of the churches. Έτσι όταν γυρίζει ο Ιωάννης και βλέπει τις εκκλησίες, ο Χριστός είναι στο μέσο των εκκλησιών. But where did his voice come from? Αλλά από πού έρχεται η φωνή του? From the churches. Από τις εκκλησίες. So wait a minute. I thought Jesus came down to speak to us personally. Εγώ νόμιζα ότι ο Χριστός ερχόταν κάτω εδώ για να μας μιλήσει προσωπικά. Well, maybe. Ίσως.
But let's see. If Jesus came down from heaven to speak with John, then he must have brought the candlesticks with him. Αν ο Χριστός είχε έρθει κάτω στη γη για να μιλήσει στον Ιωάννη, τότε θα έπρεπε να είχε φέρει και τις λυχνίες μαζί του. Or we are seeing Jesus in heaven. Ή βλέπουμε τον Χριστό στον ουρανό. And it's symbolizing the churches. Και συμβολίζει τις εκκλησίες. And it's symbolizing Jesus in the midst of the churches. Και συμβολίζει τον Χριστό στο μέσο των εκκλησιών. Which one is it? Did Jesus bring the candlesticks down to the earth, or are we seeing the symbol of him in the sanctuary in heaven? Τι από τα δύο ισχύει? Έφερε ο Χριστός κάτω στην γη τις λυχνίες, ή όλο αυτό συμβολίζει κάτι στον ουρανό? Which one is it? Yeah, it's the second one. Το δεύτερο. Jesus is in heaven. Ο Χριστός είναι στον ουρανό. He ministers in the sanctuary for us. Διακονεί στο αγιαστήριο, το επουράνιο για μας. So now read verse 13, please. Και στο μέσο των 7 λυχνιών είδα έναν όμοιον με ιό ανθρώπου, ντυμένον με ποδήρι χιτώνα και περιζωσμένον με χρυσή ζώνη κοντά στους μαστούς. Jesus is in the midst of the candlesticks, dressed as a regular priest. Ο Χριστός είναι στο μέσο των λυχνιών και είναι ντυμένος ως ένας κανονικός ιερέας. He's not dressed here as the high priest. Δεν είναι ντυμένος εδώ ως ο αρχιερέας. This, in the book of Revelation, is the same way the angels are dressed. Είναι, στο βιβλίο της Αποκάλυψης είναι ντυμένος όπως και οι άγγελοι είναι ντυμένοι. Why? Γιατί? Why is he dressed like a regular priest, not like the high priest? Γιατί είναι ντυμένος ως απλός ιερέας και όχι ως ο αρχιερέας? Because the high priestly ministry comes later when he goes into the most holy place. Επειδή η αρχιερατική του διακονία ξεκινάει αργότερα, όταν πηγαίνει στα Άγια, των Αγίων. Right here, Jesus is in the holy place. Εδώ ακριβώς ο Χριστός είναι στα Άγια. The candlesticks are in the holy place, not the most holy place. Η λυχνία είναι στα Άγια και όχι στα Άγια των Αγίων. Capiche? All right, I'm seeing you. Yes, yes. So we have Jesus, a picture of Jesus in chapter 1. Οπότε έχουμε μια απεικόνιση του Χριστού στο πρώτο κεφάλαιο. And by the way, everything about Jesus is regarding the sanctuary. Και παρεμπιπτόντως όλα σχετικά με τον Χριστό έχουν να κάνουν με το αγιαστήριο. The candlesticks, the clothes, Η λυχνία, τα ρούχα, the fact that his hair is white like wool, that's the lamb. τα μαλλιά του που είναι λευκά, σαν χιόνι, ναι. His eyes are as a flame of fire like the candlesticks. Τα μάτια του είναι σαν φλόγες φωτιάς, όπως είναι οι λυχνίες που καίνε. His feet are brass like the brazen altar. Τα πόδια του είναι χάλκινα πυρακτωμένα. And his voice is as the sound of many waters like the laver. Και η φωνή του είναι σαν πολλά νερά, σαν ήχος πολλών νερών. Everything about Jesus is relating to the sanctuary. The white hair is white as wool. Wool comes from a lamb. Ναι, επειδή το λευκό μαλλί που απεικονίζει εδώ προέρχεται από το αρνί. His voice sounds like water, like the laver, the water of the laver. Η φωνή του που ακούγεται σαν ύδατα πολλά είναι όπως η κολυμβήθρα που πλέναν τα χέρια τους, η λεκάνη. His feet are brass like the brazen altar of sacrifice. Ναι, και τα πόδια του που ήταν χάλκινα πυρακτωμένα σαν το θυσιαστήριο. He has a sword coming out of his mouth and they use a sword to cut the lamb. Το σπαθί που έβγαινε από το στόμα του, σαν την γλώσσα του, είναι αντίστοιχα αυτό που χρησιμοποιούσαν για να σφάξουν το αρνί. His countenance like the sun shining in its strength. What is that? In the sanctuary. Η όψη του που έλαμπε όπως ο ήλιος. Τι αντιπροσωπεύει? The Father, the Shekinah glory. Ναι, His face is like the Father's glory. ναι, η όψη του που αναφέρει στο εδάφιο 16 αντιπροσωπεύει τη δόξα του Πατέρα που δεν μπορεί να την κοιτάξει κανένας. So the point is, there's many more things we can talk about. The point is, Jesus is pictured in chapter 1. Ναι, όλο το ζουμί είναι ότι ο Χριστός απεικονίζεται στο πρώτο κεφάλαιο. Followed by 7 churches. Ακολουθούμενος από τις 7 εκκλησίες. But where is Jesus in chapter 1? Αλλά πού είναι ο Χριστός στο πρώτο κεφάλαιο? He's in the midst of the churches, which is in the holy place. Είναι στο μέσο των εκκλησιών που είναι στα Άγια. Now, chapter 5, Revelation chapter 5, Jesus is pictured again. Στο κεφάλαιο 5 πάλι απεικονίζεται ο Χριστός. And what we've seen so far is a picture of Jesus in the sanctuary, 7 churches. Αυτό που είδαμε μέχρι στιγμής είναι η απεικόνιση του Χριστού και οι 7 εκκλησίες. Now, just so you know, chapter 4 shows only the Father on the throne.
Στο κεφάλαιο 4, έτσι, για να ξέρετε, δείχνει μόνο τον πατέρα στο θρόνο του. Nobody else. Κανέναν άλλον. And you know what's fascinating? Και ξέρετε τι είναι αυτό που είναι συναρπαστικό? This is when the angels say to God on the throne, Holy, holy, holy. Είναι όταν οι άγγελοι λένε στον πατέρα που είναι στο θρόνο, Άγιος, Άγιος, Άγιος. I used to teach that God, that the book of Revelation showed the angels would say that to the Father, to the Son, to the Spirit. Και συνήθιζα να κηρύττω ότι στο βιβλίο της Αποκάλυψης βλέπουμε να απευθύνονται οι άγγελοι στον πατέρα, στον Υιό και στο Άγιο Πνεύμα. But then I realized, wait a minute, only the Father is on the throne in chapter 4. Αλλά μετά είπα, ένα λεπτάκι, αφού μόνο ο πατέρας είναι στο θρόνο στο κεφάλαιο 4. The Son of God comes into the throne room in chapter 5. Ο Ιησούς Χριστός έρχεται μέσα στην αίθουσα του θρόνου στο κεφάλαιο 5. So now we're going to read about the Son. You can read chapter 5, verse 5. Και διαβάζουμε στο κεφάλαιο 5, στο εδάφιο 5, και ένας από τους πρεσβύτερους μου λέει: Μην κλαις, πρόσεξε, υπερίσχυσε το λιοντάρι, που είναι από τη φυλή του Ιούδα, η ρίζα του Δαβίδ, να ανοίξει το βιβλίο και να λύσει τις 7 σφραγίδες του. What is Jesus referred to here as? Πώς αναφέρεται εδώ ο Χριστός? Lion, right? Λιοντάρι. The lion. So John hears that there's a lion and he turns around. What does he see? Ο Ιωάννης εδώ ακούει ότι υπάρχει ένα λιοντάρι και γυρίζοντας τι βλέπει? He sees verse 6. Και στο εδάφιο 6 λέει: Και είδα και νάσου στο μέσον του θρόνου και των 4 ζώων και στο μέσο των πρεσβυτέρων ένα αρνείο να στέκεται ως σφαγμένο, έχοντας 7 κέρατα και 7 μάτια, που είναι τα 7 πνεύματα του Θεού, τα οποία έχουν αποσταλεί σε ολόκληρη τη γη. Here we have Jesus as the image of a lamb. Εδώ έχουμε τον Χριστό που απεικονίζεται ως αρνείο. But John heard that Jesus was a lion. He turned around and saw him as a lamb. Ενώ ο Ιωάννης άκουσε ότι υπάρχει ένα λιοντάρι, γυρίζοντας είδε το αρνείο. So like in chapter 1, John heard the voice of Jesus. He turned around and saw the churches. Οπότε, όπως και στο πρώτο κεφάλαιο, ο Ιωάννης ακούει τη φωνή του Χριστού και γυρίζοντας βλέπει τις εκκλησίες. This happens many times in the book of Revelation. John will hear something and turn around and see something else. Αυτό συμβαίνει πολλές φορές στο βιβλίο της Αποκάλυψης, να ακούει κάτι ο Ιωάννης και να γυρίζει και να βλέπει κάτι άλλο. It's because the voice of Jesus is connected with the churches. Και αυτό είναι γιατί η φωνή του Χριστού είναι συνδεμένη με τις εκκλησίες. The lion is connected to the lamb. Το λιοντάρι είναι συνδεμένο με το αρνείο. He also saw this, watch. He heard the number 144,000. Άκουσε τον αριθμό 144.000. He turned to see what? Και γυρίζει και βλέπει τι? The great multitude. Ένα μεγάλο πλήθος. They're connected. Είναι συνδεμένα αυτά. He saw the woman on many waters. Είδε τη γυναίκα στα πολλά ύδατα. And he turned to see the beast with 7 heads. Και γυρίζει και βλέπει το θηρίο με τα 7 κεφάλια. They're connected. Είναι συνδεμένα. So there's many times where the book of Revelation will show you these things. Now, Είναι πολλά τα σημεία που το βιβλίο της Αποκάλυψης μας δείχνει αυτά τα πράγματα. the point here is that in chapter 5, there's a picture of Jesus. Το θέμα εδώ είναι ότι στο κεφάλαιο 5 έχουμε πάλι μια απεικόνιση του Χριστού. Followed by 7 seals. Ακολουθούμενος από 7 σφραγίδες. So, chapter 1, picture of Jesus, 7 churches. Chapter 5, picture of Jesus, 7 seals. Οπότε στο πρώτο κεφάλαιο έχουμε μια απεικόνιση του Χριστού και τις 7 εκκλησίες. Στο πέμπτο κεφάλαιο έχουμε πάλι μια απεικόνιση του Χριστού και τις 7 σφραγίδες. Now we're going to go to Revelation 8. Και στο κεφάλαιο 8 τώρα πηγαίνοντας. And by the way, in chapter 5, verse 6, where we read about the 7 spirits of God sent forth into all the earth. Και παρεμπιπτόντως στο κεφάλαιο 5 διαβάσαμε για τα 7 πνεύματα του Θεού τα οποία έχουν σταλεί στη γη. That is referring to the angelic ministry. Αυτό αναφέρεται στην αγγελική διακονία. I used to think the 7 spirits was a lot of different things. Παλιότερα συνήθιζα να πιστεύω ότι τα 7 πνεύματα είναι διάφορα πράγματα. When I studied the angelic ministry and I realized it was the same, it made so much sense. Όταν μελέτησα την αγγελική διακονία και είδα ότι είναι το ίδιο, αυτό έκανε πολύ νόημα. But in Revelation chapter 8, verse 3, we see another picture of Jesus. Αλλά στο κεφάλαιο 8, εδάφιο 3, θα δούμε πάλι μια απεικόνιση του Χριστού. You want to read that one? Ναι, okay. Και ήρθε ένας άλλος άγγελος και στάθηκε μπροστά από το θυσιαστήριο κρατώντας ένα χρυσό θυμιατήριο. Και του δόθηκαν πολλά θυμιάματα για να τα προσφέρει μαζί με τις προσευχές όλων των Αγίων επάνω στο χρυσό θυσιαστήριο που είναι μπροστά από τον θρόνο. Και ο καπνός των θυμιαμάτων με τις προσευχές όλων των Αγίων ανέβηκε από το χέρι του αγγέλου μπροστά στον Θεό.
There's an angel that receives incense so that he can offer the prayers up to God. Υπάρχει ένας άγγελος που λαμβάνει το θυμίαμα και το προσφέρει προς τον Θεό, προς τον θρόνο. That is Jesus, the only mediator between God and men. Αυτός είναι ο Χριστός που είναι ο μόνος μεσίτης μεταξύ Θεού και ανθρώπου. But you'll notice that Jesus received the incense from the angelic ministry. Αλλά παρατηρήστε ότι ο Χριστός λαμβάνει το θυμίαμα από τους αγγέλους. You see the same identical thing in chapter 5. The angels give the incense, or the angels are holding the incense. Το ίδιο συμβαίνει και στο κεφάλαιο 5. Οι άγγελοι κρατάνε το θυμίαμα. Basically, the angels are the ones that bring our prayers to the Son to present to the Father. Στην ουσία είναι οι άγγελοι που φέρνουν τις προσευχές μας στον Υιό, στον Χριστό, ο οποίος τις φέρνει στον Πατέρα. The point is here, there's a picture of Jesus in chapter 8. Αυτό που θέλουμε να σημειώσουμε εδώ είναι ότι υπάρχει μια απεικόνιση του Χριστού στο 8ο κεφάλαιο. And then it's followed by 7 trumpets. Και μετά έχουμε μια ακολουθία από 7 σάλπιγγες. So, picture of Jesus, 7 churches. Picture of Jesus, 7 seals. Picture of Jesus, 7 trumpets. Οπότε έχουμε την απεικόνιση του Χριστού, τις 7 εκκλησίες. Την απεικόνιση του Χριστού, τις 7 σφραγίδες. Πάλι την απεικόνιση του Χριστού και τις 7 σάλπιγγες στο κεφάλαιο 8. That is the first half of the book of Revelation. Αυτό είναι το πρώτο μισό του βιβλίου της Αποκάλυψης. So simple. Από απλά. Now, there's lots of details within that. Προφανώς υπάρχουν πολλές λεπτομέρειες μέσα σε όλα αυτά. One of them is interesting, is that there's a differentiation between the 6 churches, the 6 seals, and the 6 trumpets compared to the 7th in each one. Είναι κάτι σημαντικό να παρατηρήσουμε μια διαφοροποίηση που υπάρχει μεταξύ των 6 εκκλησιών, των 6 σφραγίδων, των 6 σαλπιγγών, με τις τελευταίες, με τις 7ες, με την 7η εκκλησία, με την 7η σφραγίδα, με την 7η σάλπιγγα. Διαχωρίζονται αυτά. So each of the 7s have a breakup. 6, 7th, 6, 7th, 6, 7th. Έτσι, αυτές οι επτάδες έχουν ένα διαχωριστικό 6-1, 6-1, 6-1 και στις 3 περιπτώσεις δηλαδή. We are either in the 6th or the 7th of each one of those 3. Είμαστε είτε στο 6ο ή στο 7ο από αυτές τις 3 ομάδες που είδαμε τώρα. So if you're asking where are we in the book of Revelation, in each of those symbols, we are at the very end. Οπότε κάποιος που ρώτησε πριν πού βρισκόμαστε, σε αυτή την ποια χρονική περίοδο που ζούμε, είμαστε προς το τέλος, μεταξύ 6ης και 7ης σφραγίδας. Now, I do not see the book of Revelation as applying all to the future or all to the past. Δεν βλέπω το βιβλίο της Αποκάλυψης να έχει εφαρμογή είτε μόνο στο μέλλον είτε μόνο στο παρελθόν. The book of Revelation is playing out as history continues being made. Το βιβλίο της Αποκάλυψης το βλέπω σαν είναι μια συνεχόμενη ιστορία η οποία εξελίσσεται. So, the apostles were part of the book of Revelation. Οπότε οι Απόστολοι είναι μέρος του βιβλίου της Αποκάλυψης. We today are still part of the book of Revelation. Και εμείς σήμερα είμαστε μέρος του βιβλίου της Αποκάλυψης. As prophecy unfolds, the book of Revelation continues unfolding. Όπως εξελίσσεται η προφητεία της και το βιβλίο της Αποκάλυψης εκτιλήσεται. So today we are not in the first church, in the second, third, fourth, or fifth, or sixth. We are in the 7th church, Laodicea. Οπότε σήμερα δεν είμαστε σε καμία από τις πρώτες 6 εκκλησίες, είμαστε στην τελευταία, την 7η, που είναι η Λαοδικία. We are currently in the 6th seal. Είμαστε στην 6η σφραγίδα. And I believe we are currently in the 6th trumpet. Και πιστεύω ότι είμαστε σήμερα και στην 6η σάλπιγγα. So we have these images of the churches, seals, and trumpets that are a view at different kinds of history. Βλέπουμε στην ουσία την ιστορία από 3 διαφορετικές πτυχές. So the churches, for example, what kind of history would that be from? Οπότε οι εκκλησίες, για παράδειγμα, τι είδους ιστορία μας λένε? Church history. Yes. Εκκλησιαστική ιστορία. You could call it ecclesiastical history. Well, the seals are dealing with nations that have either accepted or rejected God's blessings or curses. So you could either accept his blessings or accept his curses. Οι σφραγίδες έχουν να κάνουν με έθνη που είτε αποδέχτηκαν τις ευλογίες του Θεού, είτε τις απέρριψαν και αντίστοιχα είχαμε μετά κατάρες.
για αυτούς τους λαούς. The trumpets are from a war perspective, like a military perspective. Ναι, οι σάλπιγγες είναι η οπτική των πολέμων και των ταραχών που έχουμε στην ιστορία. So the churches, the seals, and the trumpets, each of them start at the time of Christ on the earth, and they are history or prophecy until the second coming of Christ on the earth. Οπότε και οι εκκλησίες και οι σφραγίδες και οι σάλπιγγες ως χρονικές περίοδοι ξεκινούν από την εποχή του Χριστού και τελειώνουν πάλι στη δεύτερα παρουσία όταν θα επιστρέψει ο Χριστός. So the history of the churches, the history of the nations, the history of the wars. Οπότε έχουμε την ιστορία των εκκλησιών, την ιστορία των εθνών και την ιστορία των πολέμων και των γεγονότων, των πολεμικών. But it's not like the churches happen first and then the seals and then the trumpets. It's the churches, the seals and the trumpets Αλλά δεν, from different perspectives. ναι. Δεν είναι δηλαδή ότι πρώτα είναι οι εκκλησίες, μετά είναι οι σφραγίδες, χρονικά και μετά είναι οι σάλπιγγες. Όλα αυτά εξελίσσονται ταυτόχρονα. Απλά είναι από διαφορετικές οπτικές γωνίες. What means the Church of Laodicea? Yeah. What means? Okay. Want to translate? Ναι, τι σημαίνει η εκκλησία της Λαοδίκαιας? The word Laodicea itself means the people in judgment. I mean, you guys could tell me better. You speak Greek, right? Is that true? The people in judgment. Ναι, είναι η δίκη του λαού. Ναι. Okay. So there are prophecies that tell us about the time of judgment at the end. Υπάρχουν προφητείες που μας λένε για την περίοδο της κρίσης στο τέλος. It's not like every day for all of history we've always been in judgment. Δεν είναι ότι όλες τις ημέρες της ιστορίας βρισκόμασταν στην κρίση. There is a time for judgment. Υπάρχει μια περίοδο για την κρίση. The prophecy, this is way over the top for today, but there is a prophecy that tells us that in 1844, the year 1844, Christ entered into the most holy place to start the judgment. Υπάρχει μια προφητεία συγκεκριμένη που μας λέει ότι ο Χριστός το 1844 μπήκε στα Άγια των Αγίων και από εκεί ξεκινάει η κρίση. You'll have to learn that from him when I'm not here because that's too much for today. So, and I do have messages on this as well if you're interested. I'm sure you probably do too. You don't put your messages online, do you? Some of them, a few of them. Tell him he needs to keep preaching. Yeah? And Maki too. So, since 1844, the entire world has been in the time of judgment. So the church around that time and onward, Laodicea. Οπότε το 1844 ξεκίνησε η εποχή της κρίσης, γι' αυτό και η τελευταία εκκλησία λέγεται Λαοδικία. Now, the difference between all the churches and Laodicea is Christ in Laodicea is outside the church. Οπότε η διαφορά της εκκλησίας Λαοδικίας που είναι η 7η με τις προηγούμενες 6 εκκλησίες είναι ότι ο Χριστός είναι έξω από την εκκλησία. All the other churches were scolded or encouraged. Όλες οι άλλες εκκλησίες είτε τους κάνει κάποια παρατήρηση είτε ενθαρρύνει. Yeah, scolded or encouraged. But the church of Laodicea shows that Christ is not even in there. He's outside knocking on the door trying to get in. Αλλά στην εκκλησία της Λαοδικίας δεν έχουμε αυτές τις δύο περιπτώσεις. Είναι ο Χριστός έξω από την εκκλησία και χτυπάει για να μπει μέσα. So there's 6 seals. There's a discussion about the 144,000 for a full chapter, and then there's the 7th seal. Οπότε είναι οι 6 σφραγίδες, μετά έχουμε μια αναφορά στους 144.000 και μετά είναι η 7η σφραγίδα. There are 7 trumpets, an entire break between the 6th and the 7th trumpet by chapter 10 and most of chapter 11. Οπότε έχουμε τις 6 σφραγίδες, μετά υπάρχει μια διακοπή στο κεφάλαιο 10 και 11 και μετά έχουμε την 7η σάλπιγγα. So in the seals and trumpets, between the 6th and the 7th, there are chapters that separate the seals or the trumpets. Οπότε στις 7 σφραγίδες και στις 7 σάλπιγγες υπάρχουν πάντα κάποια κεφάλαια που μεσολαβούν μεταξύ της 6ης σφραγίδας και της 7ης και της 6ης σάλπιγγας και της 7ης. So what Christ has done, what God through Christ, through the angels, through the prophet has done, is he helps us see there's 6, 7, 6, 7, 6, 7. Churches, seals, trumpets. Οπότε αυτό που μας δίνει να καταλάβουμε ο Θεός διαμέσου του Ιού Του και των Αγγέλων και του προφήτη είναι ότι υπάρχει πάντα αυτή η ακολουθία των 6 και 1, 6 και 1, 6 και 1. So for me, I didn't realize all of this
until I had personally been through the book of Revelation over 100 times. Οπότε για μένα προσωπικά δεν τα είχα καταλάβει όλα αυτά μέχρι που διάβασα το βιβλίο της Αποκάλυψης για πάνω από 100 φορές. I used to take my cassette tape player and I would put it in the truck that I was driving and I would listen to the book of Revelation over and over and over again. Συνήθιζα να παίρνω την κασέτα, να τη βάζω στο αυτοκίνητό μου και να ακούω την ανάγνωση της Αποκάλυψης ξανά και ξανά και ξανά. I would read the book of Revelation. I would talk about the book of Revelation. Θα διάβαζα για το βιβλίο της Αποκάλυψης και θα μιλούσα για το βιβλίο της Αποκάλυψης. And after being associated with it so many times, I started to be able to see patterns. Και μετά από όλες αυτές τις φορές άρχισα να βλέπω έτσι κάποιες ακολουθίες. I've only read like officially one book about the book of Revelation. Οπότε έχω διαβάσει μόνο ένα βιβλίο σχετικά με το βιβλίο της Αποκάλυψης, like a commentary. Yeah, well, not even a commentary. It was kind of just an overview of the book of Revelation. Ναι, ένα βιβλίο που είχε έτσι όλη την περίληψη του βιβλίου της Αποκάλυψης. And I was very unimpressed. Και δεν ήμουν καθόλου εντυπωσιασμένος. I thought, really? That's it. That's all you have to write. Και είπα πραγματικά μόνο αυτό ήταν που έπρεπε να γραφτεί. So I've never read books about the book of Revelation. I just want to know what the book says for me. Οπότε δεν διαβάζω ποτέ βιβλία σχετικά με το βιβλίο της Αποκάλυψης. Θέλω το ίδιο το βιβλίο να μου πει αυτά που έχει να μου πει. So if somebody says something different about the book of Revelation, that's because we just all study from different perspectives. Οπότε αν κάποιος σας πει κάτι διαφορετικό για το βιβλίο της Αποκάλυψης είναι γιατί το έχουμε μελετήσει από διαφορετικές οπτικές. But you have seen, at least you're hearing me say, that from the time of Christ to the second coming of Christ, we have the churches, the seals, and the trumpets. Same thing. Ναι, οπότε τουλάχιστον με ακούσατε να λέω ότι από την εποχή που ήταν ο Χριστός μέχρι τη δεύτερα παρουσία του Χριστού υπάρχουν αυτές οι τρεις οπτικές, οι εκκλησίες, οι σφραγίδες και οι σάλπιγγες. And in Revelation, that's the first half of the book, okay? Αυτό είναι το πρώτο μισό του βιβλίου της Αποκάλυψης. The next half of the book, from chapter 12 to chapter 20, we can see the same kind of thing, the time of Christ on the earth to the second coming of Christ on the earth. Οπότε και στο υπόλοιπο μισό του βιβλίου της Αποκάλυψης, από το κεφάλαιο 12 μέχρι το 20, βλέπουμε πάλι την ίδια χρονική περίοδο, από την εποχή του Χριστού που ήρθε στη γη μέχρι τη δεύτερα παρουσία. It's actually from 12 to 19, not 12 to 20. Συγκεκριμένα είναι από το κεφάλαιο 12 μέχρι το 19. So, do you remember in chapter 12? Let's read that one, the first verse, Revelation 12. There was a woman, and there was something different about this woman. She was going through an experience. What was she going through? Στο κεφάλαιο 12 διαβάζουμε μια γυναίκα που περνάει μέσα από μια διαδικασία, μια εμπειρία. Verses 1 and 2. Ναι, τι μας λέει. Shall I read it? Sure. Yeah. Διαβάζουμε από το κεφάλαιο 12, εδάφιο 1. Και ένα μεγάλο σημείο φάνηκε στον ουρανό. Μια γυναίκα ντυμένη τον ήλιο και το φεγγάρι ήταν κάτω από τα πόδια της. Και πάνω στο κεφάλι της είχε ένα στεφάνι από 12 αστέρια. Και επειδή ήταν έγκυος, έκραζε κυλοπονώντας και βασανιζόμενη για να γεννήσει. Και φάνηκε ένα άλλο σημείο στον ουρανό. Και νάσου ένας μεγάλος κόκκινος δράκοντας, που είχε 7 κεφάλια και 10 κέρατα. Και πάνω στα κεφάλια του υπήρχαν 7 διαδήματα. Και η ουρά του έσυρε το 1 τρίτο των αστεριών του ουρανού και τα έριξε στη γη. Just 1 and 2. Sorry. That's all right. You heard about the woman. What was her experience? What was she going through? Τι ακούσατε για αυτή τη γυναίκα, τι πέρασε αυτή η She was γυναίκα. pregnant. Ήταν έγκυος. Now, what does the woman represent here in this section? Τι αντιπροσωπεύει εδώ η γυναίκα σε αυτή The την church. What church? εκκλησία. Ποια εκκλησία? Jewish. The Jews. The Israel. Israel is from whence Christ came. Okay? Now, what does the dragon represent? Oh, sorry. Τι αντιπροσωπεύει εδώ η γυναίκα? Αντιπροσωπεύει το λαό Ισραήλ, τους Ιουδαίους, τους Εβραίους, από τους οποίους βγήκε ο Χριστός, γεννήθηκε ο Χριστός. Now, what does the dragon represent in this situation? The dragon trying to destroy the baby. Ναι, τι αντιπροσωπεύει ο δράκος που προσπαθεί να σκοτώσει το μωρό? Ρώμας. Satan using Rome. Yes, you're both right. Yeah. It was Satan using the nation of Rome. Ήταν ο διάβολος που χρησιμοποιούσε το ρωμαϊκό έθνος, το στρατό συγκεκριμένα, για να σκοτώσει το μωρό. So Christ is pictured in chapter 12 as coming to the earth, right? Οπότε στο κεφάλαιο 12 βλέπουμε μια απεικόνιση του Χριστού που έρχεται στη γη. Revelation 19 is talking about Jesus coming back to this earth. Στο κεφάλαιο 19 έχουμε πάλι μια απεικόνιση του Χριστού που επιστρέφει στη γη. Would you read verses 19, 11 through, say, 15? Από το εδάφιο 10 στο κεφάλαιο 19.
Εδάφιο 11, συγγνώμη. Και είδα τον ουρανό ανοιγμένον και ξάφνου ένα λευκό άλογο, και αυτός που καθόταν επάνω σε αυτό ονομαζόταν πιστός και αληθινός, και κρίνει και πολεμάει με δικαιοσύνη. Και τα μάτια του ήσαν σαν φλόγα φωτιάς, και πάνω στο κεφάλι του ήσαν πολλά διαδήματα. Και είχε ένα όνομα γραμμένο, που κανένας δεν το γνωρίζει παρά μονάχα αυτός. Και έναν ντυμένος με ημάτιο βαμμένο σε αίμα, και το όνομά του αποκαλείται ο Λόγος του Θεού. Και τα στρατεύματα που ήσαν στον ουρανό τον ακολουθούσαν επάνω σε λευκά άλογα, ντυμένοι με εκλεκτής ποιότητας λινό λευκό και καθαρό. Και από το στόμα του βγαίνει μια κοφτερή ρομφαία για να χτυπάει με αυτή τα έθνη. Και αυτός θα τους ποιμάνει με σιδερένια ράβδο. Και αυτός πατάει το λινό του ίνου του θυμού και της οργής του Θεού του Παντοκράτορα. So you have a picture of Christ coming in the clouds of heaven, right? Οπότε έχουμε μια απεικόνηση του Χριστού που έρχεται πάνω στις νεφέλες του ουρανού. It's really Christ with the angels, yeah? Στην πραγματικότητα είναι ο Χριστός με τους αγγέλους, έτσι. Do you see the Father in this story here? Βλέπετε τον πατέρα πουθενά εδώ σε αυτή την ιστορία? No, the Father doesn't come with Jesus. The Father's in heaven. Όχι, ο πατέρας δεν έρχεται μαζί με τον Χριστό, ο πατέρας παραμένει στον ουρανό. But the point is that Jesus was in the belly of the woman in chapter 12 and now is coming again in chapter 19. Αλλά αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι στο κεφάλαιο που διαβάσαμε νωρίτερα, στο 12, ο Χριστός είναι που γεννιέται σαν άνθρωπος, ενώ στο κεφάλαιο 19, κάποια κεφάλαια αργότερα, τον βλέπουμε να έρχεται δεύτερα παρουσία. So when he came forth from the church, which is the woman, it was in the Israelite nation. And that was God's church. It's symbolic, of course, the church was present. Είναι ένας συμβολισμός, καθώς η γυναίκα ξέρουμε ότι αντιπροσωπεύει την Εκκλησία στην προφητεία, έτσι. Και είναι έτοιμη να γεννήσει, είναι έγκυος λέει και είναι έτοιμη να γεννήσει. I was just saying that the church, the woman is symbolic of the church. Jesus being or coming forth from the Israelite church is symbolized by her being pregnant. When she brought forth the child, the Roman nation, the dragon tried to destroy all the children, including Jesus. That's the picture that we see. Επειδή στην ουσία ο Χριστός γεννήθηκε από τη φυλή του Ιούδα που ήταν μέρος του λαού Ισραήλ και μετά προσπάθησαν να το σκοτώσουν, όπως γνωρίζουμε την ιστορία και με τον Ηρώδη και ήταν ο Ρωμαϊκός στρατός να τον κυνηγήσει. Αυτό ακριβώς απεικονίζεται εδώ πέρα συμβολικά. So what we've seen though in the book of Revelation, oh yes. Να ρωτήσω λίγο κάτι πάνω σε αυτό που είπε η κοπέλα. Γιατί να συμβολίζει τον Χριστό και να μην συμβολίζει το Ευαγγέλιο? Η Εκκλησία κυοφορεί το Ευαγγέλιο και διώκεται μετά στη συνέχεια, εφόσον το φέρει στη ζωή, εφόσον το διαδώσει, περνάει όλο αυτό το διωγμό, ίσως να πάμε και στην περίοδο της... Yeah, of course it represents that, but the Christ is the gospel. Ναι, καθώς ο Χριστός είναι το Ευαγγέλιο. I mean, like Mark chapter 1, for example, the Son of God, the beginning of the gospel of Jesus Christ. Ναι, όπως το πρώτο κεφάλαιο του κατά Μάρκον λέει ότι ο Ιησούς Χριστός η αρχή του Ευαγγελίου. So yes, it's the life of Christ, which is the gospel that came forth from the church. But, and that's what the dragon was trying to destroy, was Christ and the gospel. Ναι. Αυτό που προσπαθούσε στην ουσία να καταστρέψει ο διάβολος είναι το Χριστό και το Ευαγγέλιο ταυτόχρονα. Έχω και μια ακόμη ερώτηση. Μιλάει στην επόμενη περικοπή που διαβάσαμε, μιλάει ότι θα τους ποιμάνει με σιδηρά ράβδο. Και ξέρουμε ότι συνήθως στις προφητείες το σίδηρο αντιπροσωπεύει τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Γιατί αναφέρει σιδηρά ράβδο? Yeah, so Christ will rule with the same kind of rod that Rome rules with. What I mean, let me just give you a breakdown. Babylon, Medo-Persia, Greece, and Rome, each of them have characteristics that are similar to how God rules. Ναι. Rome is very much set up like how God rules, except it's earthly. Ναι. And so he's going to rule with a rod very similar to Rome. Καθώς όλα τα βασίλεια που διαβάζουμε και στο βιβλίο του Δανιήλ, η Βαβυλώνα, η Περσία, η Ελληνική Αυτοκρατορία και στη συνέχεια η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία που ξέρουμε ότι είναι από το άγαλμο πιεδί κιόλας ο Ναβουχοδονόσορ. Όλες αυτές οι αυτοκρατορίες κυριάρχησαν και βασίλευσαν με έναν τρόπο που είναι πολύ γνώριμος στο βασίλειο του ουρανού, και ειδικά η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Δηλαδή, στην ουσία μοιάζει πάρα πολύ με τον τρόπο που. Ναι, είναι σαν να έχει ο διάβολος αντιγράψει κάτι εδώ στη γη που το γνώριζε από το περιβάλλον που ήταν παλιότερα στον ουρανό. Και γι' αυτό το λόγο με τον ίδιο τρόπο και ο Χριστός θα ποιμάνει μετά τα έθνη. Rome is represented by the iron. Ναι, επειδή και η Ρώμη αντιπροσωπεύεται από το σίδηρο.
But I can show you some of the thoughts of why the different nations represented the kingdom of God. They were set up like the kingdom of God. Ναι. Μπορεί να το δείξει αυτό με διάφορους τρόπους για ποιο λόγο τα έθνη εδώ πέρα στη γη έχουν στηθεί με τον ίδιο τρόπο που ήταν και στημένη και η βασιλεία στον ουρανό. The picture of Christ churches, picture of Christ seals, picture of Christ trumpets. Έχουμε την απεικόνιση του Χριστού και τις εκκλησίες, την απεικόνιση του Χριστού τις σφραγίδες και την απεικόνιση του Χριστού και τις σάλπιγγες. And then one more time in the book of Revelation we have the same kind of history when Christ was on the earth up to the second coming of Christ. Και για άλλη μια φορά τώρα στο βιβλίο της Αποκάλυψης που διαβάζουμε έχουμε πάλι την ιστορία του Χριστού που γεννήθηκε μέχρι τη δευτέρα παρουσία του. Chapter 20 through 22 is a picture of when this earth is finished and eternity beyond. Στα κεφάλαια 20 με 22 έχουμε την ιστορία όταν εδώ η ιστορία της γης τελειώνει εδώ και μπαίνουμε στην αιωνιότητα. So really what the book of Revelation is trying to do is teach us about the history of from the time of Christ until the second coming. Over and over and over 4 different times. Οπότε αυτό που το βιβλίο της Αποκάλυψης προσπαθεί να κάνει είναι να μας διδάξει την ιστορία εδώ στη γη, από την εποχή του Χριστού που ήρθε στη γη, μέχρι και τη δευτέρα παρουσία για 4 φορές, 4 συνεχόμενες φορές. So we can't read the book of Revelation as though it's chronological. Οπότε δεν μπορούμε να διαβάζουμε το βιβλίο της Αποκάλυψης σαν να είναι γραμμένο μια χρονική ακολουθία. Every time John says, "Behold, I looked, I saw," the scene changes. Κάθε φορά που ο Ιωάννης λέει ότι ιδού βλέπω κάτι, γυρίζω και βλέπω κάτι άλλο, η σκηνή αλλάζει. Much like a video today, we see different scenes. Σαν ένα βίντεο, θα λέγαμε σήμερα, που έχουμε διαφορετικές σκηνές. Imagine a scene of the woman running through the woods. Φανταστείτε μια σκηνή, σε μια σκηνή να έχουμε τη γυναίκα που να τρέχει σε ένα δάσος. The next scene is the dragon chasing after the woman. Η επόμενη σκηνή είναι ένας δράκοντας που κυνηγάει τη γυναίκα. But it doesn't mean necessarily the woman runs first and then the dragon runs later. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι πρώτα έτρεχε η γυναίκα και μετά άρχισε να τρέχει ο δράκος. They're both running at the same time, but you're looking at one and then you look at the other. Και οι δύο τρέχουν ταυτόχρονα, την διαχρονική στιγμή. Απλά πρώτα βλέπουμε τη μία και στην άλλη βλέπουμε την άλλη σκηνή. So it's almost like a heavenly movie. Οπότε είναι σαν μια ουράνια ταινία. Many times we as people say, "Oh, we're a very visual culture." Very visual people. Ναι, πολλές φορές λέμε ότι σαν άνθρωποι θέλουμε να τα βλέπουμε με απεικονίσεις όλα, να είμαστε οπτικοί. The book of Revelation is for visual people. Ναι, το βιβλίο της Αποκάλυψης είναι για ανθρώπους έτσι, που τους αρέσει να βλέπουν, να έχουν οπτική. So that's generally the book of Revelation, and in each setting we are very near the end of each of the portions telling us where we are in history. Οπότε αυτό είναι το βιβλίο της Αποκάλυψης και σε κάθε από αυτές τις σκηνές βλέπουμε ότι εμείς είμαστε πολύ κοντά στο τέλος της κάθε σκηνής. Are there any questions or comments about these things? Ερωτήσεις, σχόλια? Δόξα στον Θεό, και αυτό που ακούσαμε, η καλύτερη διδασκαλία που έχω ακούσει για την Αποκάλυψη. Και πιστεύω ότι έτσι είναι, επειδή εν μέρει μου έχει δώσει κειμένο ο Κύριος σημεία τέτοια, αλλά πολύ λίγο. Ευχαριστώ πολύ για αυτά που άκουσα σήμερα. Well, should we take a break then? Okay, so we pray? Yeah. Okay. Already? We can't eat too much, we'll get with dyspepsia. But what I want to do in this setting is not only read the Bible for myself regularly, but I want to study so I can understand. I want to know what God has for me so I can share with others. And I think all of us should have the same kind of purpose, the same determination. Αυτό που θέλει εκείνος και παρακινεί είναι να μελετάμε το Λόγο του Θεού για εμάς, έτσι ώστε να μπορούμε μετά αυτά να τα μοιραστούμε και με τους άλλους. So let's commit ourselves again to the Bible, to God's Word. Οπότε ας αφιερώσουμε για άλλη μια φορά τους εαυτούς μας στην Αγία Γραφή, στο Λόγο του Θεού. Let's pray. Would you like to pray for us, brother? Ευχαριστούμε, Θεέ μου, για αυτή τη συζήτηση. Μας έδωσε μια άλλη οπτική γωνία που μπορεί να μας ανοίξει λίγο τα μάτια και κυρίως μας έδωσε τη χαρά με δύναμη και με αποφασιστικότητα να διαβάζουμε τον Λόγο Σου, έτσι ώστε να μπορέσουμε ο καθένας ξεχωριστά να αγγίξει και να είναι ο και το κοντός.
όνομα του Αγίου σου. Αμήν. Amen. Thank you.